Ας κρατήσει ο Οκταβιανός τα μαρμάρινα αγάλματά του. Εγώ θα του αφήσω μόνο ένα πτώμα που δεν μπορεί να σύρει αλυσοδεμένο. Οι Ρωμαίοι θα γράψουν τις ιστορίες τους. Το ξέρω αυτό. Έχω διαβάσει αρκετές ελληνικές ιστορίες για Πέρσες βασιλιάδες για να καταλάβω πώς η γραφίδα του νικητή αναπλάθει τον κόσμο. Θα πούν ότι ήμουν όμορφη, ότι το πρόσωπό μου ξεκίνησε τους εμφύλιους πολέμους που έσπασαν την πολύτιμη δημοκρατία τους. Πόσο βολικό για αυτούς! Πόσο ρωμαϊκό να κατηγορούν το σώμα μιας γυναίκας για τις αποτυχίες των ανδρών τους. Κοιτάξτε τα νομίσματά μου, εσείς οι μελλοντικοί μελετητές, που κάποια μέρα θα κοσκημίζετε τα ερείπια της Αλεξάνδριάς μου. Κοιτάξτε τα ειλικρινά. Θα βρείτε μια γαμψή μύτη, ένα πηγούνι που προεξέχει σαν πλώρη πολεμικού πλοίου. Ένα μέτωπο αρκετά βαρύ για να σηκώσει το διπλό στέμμα. Δεν ήμουν ποτέ όμορφη. Ήμουν ενδιαφέρουσα. Κάτι που είναι απείρως πιο επικίνδυνο. Ο Καίσαρας δεν γονάτισε εξαιτίας του προσώπου μου. Γονάτισε επειδή μπορούσα να συζητήσω τα μαθηματικά της πολιορκητικής στα λατινικά, να συζητήσω φιλοσοφία στα ελληνικά και να εκδώσω διανομές σιτηρών στα αιγυπτιακά, τη γλώσσα των υπηκόων μου. Τη γλώσσα που κανένας από τους προγόνους μου δεν μπήκε στον κόπο να μάθει. Όταν μιλούσα στους τρογλωδίτες πρέσβεις, δεν χρειαζόμουν διερμηνέα. Όταν δεχόμουν τους Πάρθους πρεσβευτές, τους απαντούσα στη δική τους γλώσσα. Η φωνή μου ήταν το όπλο μου. Το μυαλό μου ήταν ο θρόνος μου. Αλλά θα με κάνουν πόρνη. Πρέπει. Αλλιώς πώς μπορεί να εξηγήσει ο Οκταβιανός ότι χρειάστηκε όλη τη στρατιωτική δύναμη της Ρώμης για να νικήσει μία γυναίκα? Είμαι κουρασμένη. 39 χρόνια διακυβέρνησης και η εξάντληση έχει καθίσει στα κόκαλά μου σαν λάσπη του Νείλου. Τα χέρια μου πονούν από δεκαετίες εγγράφων. Γινέστο. Ας γίμη. 3 συλλαβές που έγραψα 10.000 φορές. Η πινελιά της πένας μου που μετακίνησε σιτάρι από τις αποθήκες της Μέμφιδας στις κοιλιές των φτωχών της Αλεξάνδρειας. Που χορήγησε φορολογικές απαλλαγές στους ιερείς της Ντεντέρα. Που κράτησε 3 εκατομμύρια ψυχές χορτάτες τα χρόνια που οι πλημμύρες απέτυχαν. Θα με αποκαλέσουν πόρμη βασίλισσα. Αλλά εκείνη, η μόνη λέξη με το γραφικό μου χαρακτήρα, έθρεψε περισσότερους ανθρώπους από όσους θα θρέψουν ποτέ οι λεγεώνες του Οκταβιανού. Υποτίμησα το νόμισμα? Ναι. Μείωσα το ασημένιο τετράδραχμο στο 33% καθαρότητα. Οι Ρωμαίοι ιστορικοί θα κουνήσουν αποδοκιμαστικά το κεφάλι τους, σαν η νομισματική πολιτική να ήταν ηθικό αμάρτημα. Αλλά έχτισα έναν στόλο με εκείνο το υποτιμημένο ασήμι. Αγόρασα μισθοφόρους. Κράτησα το βασίλειό μου φερέγγιο για 2 δεκαετίες, ενώ η Ρώμη ξεσκιζόταν σε εμφύλιους πολέμους. Ο Οκταβιανός κληρονόμησε μία αυτοκρατορία. Εγώ κληρονόμησα ένα χρέος 17 εκατομμυρίων δραχμών προς τη Ρώμη και έναν πατέρα που έφυγε από τον ίδιο του τον λαό. Ό,τι έχτισα, το έχτισα από αφαιρεγγιότητα και δανεικό χρόνο. Ας ελέγξουν το θησαυροφυλάκιό μου και μετά ας μου κάνουν κήρυγμα για δημοσιονομική αρετή. Ο Αντώνιος είναι νεκρός. Δεν θα προσποιηθώ θλίψη που δεν νιώθω. Θλίβομαι, αλλά όχι για αυτόν. Θλίβομαι για τη βιβλιοθήκη. Για τους παπύρους που θα σκορπιστούν ή θα καούν ή απλά θα αφεθούν να σαπίσουν όταν οι Ρωμαίοι δεν θα έχουν κανέναν που να μπορεί να τους διαβάσει. Θλίβομαι για τον γιο μου, τον Κεσαριονά μου, που έστειλα προς την Ινδία με χρυσάφι και απεγνωσμένη ελπίδα. Θλίβομαι για τη δυναστεία, 300 χρόνια Πτολεμαίων που τελειώνουν σε αυτό το δωμάτιο που μυρίζει θυμίαμα και τα πικρά βότανα που ετοίμασα με τα ίδια μου τα χέρια. Η ασπίδα. Θα πούν ότι έσφιξα μία ασπίδα στο στήθος μου, εκείνο το ποιητικό μικρό φίδι της Αιγυπτιακής βασιλείας. Τι θεατρική ανοησία! Τι ρωμαϊκό θέαμα! Είμαι μελετήτρια του μουσείου, εκπαιδευμένη στη χημεία και την ιατρική. Ξέρω ποια δηλητήρια χαρίζουν έναν καθαρό θάνατο και ποια αφήνουν το θύμα να σπαράζει για τη διασκέδαση των φρουρών. Η αληφή που ετοίμασα είναι δική μου συνταγή. Γρήγορη, ανώδυνη και απολύτως μη ανιχνεύσιμη. Ας ψάξουν οι γιατροί του Οκταβιανού το σώμα μου. Δεν θα βρουν σημάδια δοντιών, κανένα φίδι κρυμμένο σε καλάθι με σίκα. Μόνο μία βασίλισσα που διάλεξε τη δική της έξοδο.
Τους ακούω στις πύλες τώρα. Οι στρατιώτες του ήρθαν να πάρουν το έπαθλό τους. Θα παρελάσουν ένα ομοίωμά μου στη Ρώμη. Θα αναθέσουν σε ποιητές να γράψουν στίχους για την ακολασία μου. Σε 1000 χρόνια θα χτίσουν θέατρα και θα προβάλλουν φαντασιώσεις για τις αποπλανήσεις μου σε λευκές οθόνες. Και κάπου θα μένει κάτω από όλο αυτόν το μύθο, θα είναι η αλήθεια. Ήμουν γραφειοκράτης, οικονομολόγος, πολύγλωση, μητέρα, χημικός στο τέλος. Κυβέρνησα περισσότερο από τους περισσότερους Καίσαρες που θα ακολουθήσουν. Θυμήσου αυτό, ιστορία. Αν δεν θυμηθείς τίποτα άλλο. Γινέστο.